Ανακαλύψτε τη συλλογή Bikini Women's Tantrue Chocolate Swimwear, όπου η κομψότητα συναντά την καινοτομία στη σύγχρονη γυναικεία μαγιό μόδα. Αυτά τα εντυπωσιακά καφέ και σοκολατί μπικίνι και ολόσωμα μαγιό έχουν σχεδιαστεί για γυναίκες που αγαπούν το στυλ, την άνεση και ένα ομοιόμορφο καλοκαιρινό μαύρισμα. Με την προηγμένη τεχνολογία Tantrue, το ύφασμα επιτρέπει στις ακτίνες του ήλιου να περνούν μέσα από το υλικό, βοηθώντας τη μείωση των έντονων γραμμών μαυρίσματος και προσφέροντας πιο φυσικό αποτέλεσμα. Ιδανικά για παραλία, πισίνα και καλοκαιρινές διακοπές, τα μαγιό τσικίνι συνδυάζουν μόδα και λειτουργικότητα. Τα ελαφριά, αναπνεύσιμα και γρήγορα στεγνά υφάσματα εξασφαλίζουν άνεση όλη μέρα. Κάθε σχέδιο αναδεικνύει τη φυσική σας ομορφιά και προσφέρει αυτοπεποίθηση σε κάθε εμφάνιση. Ανακαλύψτε σήμερα τη συλλογή και ζήστε το καλοκαίρι με στυλ, άνεση και καινοτόμο μαγιό που αλλάζει την εμπειρία του ήλιου.